Ήξερες πως υπάρχουν δύο είδη αφορισμών? Είναι ο μικρός και ο μεγάλος. Ο μικρός αφορισμός είναι η προσωρινή απαγόρευση συμμετοχής στη θεία κοινωνία. Ο δε μεγάλος αφορισμός ή το ανάθεμα είναι η παντελής αποκοπή του παρεκτροπώντας από την εκκλησιαστική κοινωνία και η στέρηση της ιδιότητας του μέλους της, με απόφαση του εκκλησιαστικού δικαστηρίου ή της συνόδου. Επιβάλλεται δε στους βαριά αμαρτωλούς, αποστάτες, αιρετικούς και άλλους. Ανάθεμα ή ανάθημα, αρχικός, σήμαινε το πράγμα ή και το πρόσωπο που χωριζόταν από τα άλλα και αφιερωνόταν στο Θεό σαν τάμα. Ύστερα όμως η ιδέα αυτή του χωρισμένου κατά μέρους, του ξέχωρου, συνετέλεσε ώστε να πάρει η λέξη ανάθεμα την κακή σημασία του απόβλητου, του αφορισμένου και του καταραμένου. Με την πρώτη, με την καλή σημασία, έμεινε η λέξη ανάθημα. Με την κακή έννοια της κατάρας, χρησιμοποιείται η λέξη ανάθεμα. Με την κακή έννοια της κατάρας, χρησιμοποιείται η λέξη ανάθεμα στην Καινή Διαθήκη και συχνότερα στους Ιερούς Κανόνες. Η συνηθισμένη έκφραση είναι ανάθεμα έστω. Ο μεγάλος αφορισμός ή ανάθεμα λογίζεται ως επισφράγιση της εκούσιας εξόδου ενός μέλους από τη στρατευόμενη εκκλησία και ισούται με πνευματικό θάνατο, διότι αυτός που εξέρχεται από την εκκλησία δεν συμμετέχει στην αγιάζουσα Θεία Χάρη και νεκρώνεται πνευματικός. Γι' αυτό και επιβάλλεται εν εσχάτη ανάγκη. Το ανάθεμα έχει επίσημο χαρακτήρα. Για το λόγο αυτό και απαγγέλλεται δημοσίως και όχι ιδιωτικός. Τούτο γίνεται αφενός μεν για να συναισθανθεί εντονότερο αμαρτωλός στην αμαρτωλότητά του και να μετανοήσει. Αφετέρου δε για να προφυλαχθούν οι πιστοί από κάθε κίνδυνο, ο οποίος είναι δυνατόν να προέλθει από τον αφοριστέντα. Ο αφορισμένος αποκόπτεται όχι μόνο από την εκκλησία την οποία άνοικε, αλλά και από όλες τις άλλες τοπικές εκκλησίες. Προς τούτο ο αναθεματισμός κοινοποιείται σε όλες τις ομόδοξες εκκλησίες. Στην ποινή παύλα επιτίμη του αφορισμού παύλα αναθέματος. Υπόκεινται όλοι οι χριστιανοί, από τους άρχοντες μέχρι τους απλούς ιδιώτες, εκτός από τους διανοητικούς αναπήρους ή τους ανήλικους, οι οποίοι δεν έχουν συναίσθηση της ευθύνης τους. Ο αναθεματισμός, αν δεν αρθεί, συνεχίζεται και μετά το θάνατο. Αυτό έχει ως συνέπεια να μην έχει δικαίωμα αυτός που πέθανε ούτε στις επικίδιες, ούτε στις επιμνημόσυνες, ούτε σε άλλες συγχωρητικές τελετές και ακολουθίες. Εξαιτίας της μεγάλης βαρύτητας της ποινής και των συνέπειών της, μόνο σε έσχατη ανάγκη η Εκκλησία επιβάλλει το ανάθεμα. Πολλοί δε πατέρες της Εκκλησίας, ανάμεσα στους οποίους και ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, είναι σαφώς τοποθετημένοι εναντίον του αναθέματος. Παρ' όλα αυτά, υπήρξαν περίοδοι κατά τις οποίες το ανάθεμα απαγγελόταν με μεγάλη ευκολία, και μάλιστα κατά την απουσία των ενδιαφερόμενων. Αυτό γινόταν για παράδειγμα στα παλαιότερα χρόνια, με σκοπό την ανακάλυψη των αγνώστων ζωοκλεπτών, πράγμα το οποίο είχε και τα θετικά του αποτελέσματα. Γιατί εξαιτίας του φόβου των συνεπειών παρουσιάζονταν οι ένοχοι και επέστρεφαν τα κλεμμένα. Κατά τα άλλα, τα τελευταία όμως χρόνια, επειδή ακριβώς οι πνευματικές και κοινωνικές συνέπειες της ποινής του αναθέματος είναι εξαιρετικά βαριές, γι' αυτό και οι νεότεροι νόμοι της Εκκλησίας στην Ελλάδα απαιτούν συμφωνία και της πολιτικής αρχής για την οριστική επιβολή της ποινής αυτής. Το ανάθεμα μπορεί να αρθεί από το ίδιο το εκκλησιαστικό όργανο που επέβαλε την ποινή, ή από το διάδοχό του, ή από το ιεραρχικά ανώτερό του όργανο. Βέβαια, και αν ακόμη η εκκλησιαστική αρχή δεν άρει το ανάθεμα, δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε με βεβαιότητα την ψυχική κατάσταση των αναθεματισμένων. Αυτός παραδίνεται στην εξουσία του Θεού, ο οποίος κατά τη συντέλεια του κόσμου θα κρίνει τελεσίδικα τη θέση των ανθρώπων. Πάντως χρειάζεται υπερβολική προσοχή, τόσο στην επιβολή, όσο και στην άρση των αναθεμάτων, ώστε να μην υπάρξει περίπτωση να έρθει εκκλησιαστική ενέργεια σε αντίθεση με το θείο θέλημα. Γι' αυτό άλλωστε χρειάζονται και έμπειροι ιερείς.